Τι θα συνέβαινε αν η ζωή που ονειρεύεσαι δεν είναι κάτι που πρέπει να κυνηγήσεις, αλλά κάτι που ήδη είσαι? Αν το μέλλον σου δεν ήταν απλώς μια υπόσχεση, αλλά ένα ενεργό πεδίο που σε περιμένει να συντονιστείς? Γεια σου, είμαι ο Κοσμικός Αφηγητής και αυτό εδώ είναι το κανάλι μου, το Κοσμικό Φως. Βρες μια ήσυχη γωνιά, χαμήλωσε τα φώτα, φόρα ακουστικά και ακολούθησέ με σε ένα ταξίδι πέρα από τις λέξεις. Σήμερα θα μιλήσουμε για το μυστικό που δεν σου λένε ποτέ. Πώς η πραγματικότητα ανταποκρίνεται σε αυτό που γίνεσαι, όχι σε αυτό που θέλεις ή σκέφτεσαι. Αν βρίσκεις ενδιαφέρουσες την φιλοσοφία, την ψυχολογία και την επιστήμη με μία μικρή δόση μυστικισμού, μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή. Μείνε μέχρι το τέλος, γιατί σήμερα θα δούμε πώς η συνείδησή σου, η ταυτότητά σου και η ενέργεια σου δημιουργούν ένα αόρατο δίκτυο συνδέσεων, όπου η εκδοχή σου που έχει ήδη ό,τι επιθυμείς σε περιμένει να γίνεις αυτό που είσαι. Σε αυτό το ταξίδι θα ανακαλύψουμε πώς οι επιλογές σου, οι αποφάσεις σου, ακόμα και οι μικρές στιγμές συνείδησης, ανοίγουν δρόμους που μέχρι τώρα θεωρούσες απρόσιτους. Κάθε αναπνοή σου, κάθε σκέψη σου, κάθε συναίσθημα είναι ένα σήμα προς το πεδίο της πραγματικότητας. Και σήμερα θα μάθουμε πώς να γίνουμε οι παρατηρητές που διαμορφώνουν το ίδιο τους το πεπρωμένο. Πάμε να δούμε πώς ξεκινάει το άλμα, όχι προς το μέλλον, αλλά μέσα στον ίδιο σου τον εαυτό. Υπάρχει μια στιγμή μέσα στην ημέρα σου που νιώθεις πως κάτι δεν πάει καλά. Μπορεί να μην ξέρεις να την περιγράψεις με λόγια, αλλά την αισθάνεσαι βαθιά. Είναι σαν να υπάρχει ένα βάρος, ένα αόρατο χέρι που σε κρατά πίσω, ενώ ξέρεις πως η ζωή που ονειρεύεσαι θα έπρεπε να είναι πιο κοντά. Αυτό δεν είναι τυχαίο. Δεν είναι έλλειψη τύχης ή ευκαιριών. Είναι η ταυτότητά σου που σε μπλοκάρει. Δεν μιλάμε για απλές σκέψεις ή για στιγμιαίες αμφιβολίες. Μιλάμε για έναν πυρήνα εαυτού που έχει μάθει να αμφιβάλλει, να αναβάλει, να αυτοσαμποτάρει. Κάθε απόφαση που παίρνεις, κάθε φόβος που υποκύπτεις, κάθε στιγμή που συμβιβάζεσαι με λιγότερο από ό,τι ξέρεις ότι αξίζεις, είναι σαν να ενισχύει μία άλλη εκδοχή σου, μία εκδοχή που παραμένει καθυλωμένη στο παλιό timeline, στο παλιό σενάριο, στην παλιά σου ταυτότητα. Σκέψου το, η ζωή σου δεν είναι μακριά επειδή δεν μπορείς να τη φτάσεις. Είναι μακριά επειδή η εκδοχή του εαυτού σου που σε καθοδηγεί δεν είναι συντονισμένη με αυτήν που ήδη ζει ό,τι θέλεις. Είσαι κολλημένος σε μια ταυτότητα που επιμένει να κρατά τα πράγματα όπως είναι, ακόμα και όταν ολόκληρη η ύπαρξη σου φωνάζει για αλλαγή. Και εδώ είναι το κρίσιμο σημείο. Όσο περισσότερο παραμένεις συνδεδεμένος με αυτή την παλιά εκδοχή, τόσο πιο δυνατά ενισχύεις την ίδια πραγματικότητα που προσπαθείς να αποφύγεις. Ο τρόπος που μιλάς στον εαυτό σου όταν κανείς δεν ακούει, οι σκέψεις που επαναλαμβάνεις, οι συνήθειες που διατηρείς, όλα στέλνουν σήματα στο πεδίο της πραγματικότητας. Το πεδίο ανταποκρίνεται, αλλά όχι σε αυτό που θέλεις. Ανταποκρίνεται σε αυτό που είσαι. Και εδώ μπαίνει η πρώτη μεγάλη αποκάλυψη. Δεν χρειάζεται να περιμένεις να αλλάξει κάτι έξω από σένα. Η μεταμόρφωση ξεκινάει από μέσα. Όταν η ταυτότητά σου αρχίζει να δίνει χώρο στην εκδοχή σου που ήδη έχει ό,τι επιθυμείς, τότε η πραγματικότητα αρχίζει να αναδιαμορφώνεται γύρω σου. Αλλά τι θα γινόταν αν η εκδοχή σου που ήδη ζει το όνειρο σε κοιτάζει τώρα? Αν σε περιμένει να συντονιστείς μαζί της? Και τι αν το μόνο που σε κρατάει πίσω είναι η δική σου συνήθεια να πιστεύεις πως δεν είσαι ήδη εκεί? Κάθε στιγμή που αναπνέεις, κάθε αίσθηση που περνάει μέσα σου στέλνει ένα σήμα στο πεδίο της πραγματικότητας. Δεν είναι η λέξη σου, ούτε η πράξη σου που δημιουργούν το κύμα. Είναι η συχνότητα της ύπαρξής σου, ο τρόπος που η ταυτότητα σου εκπέμπει ενέργεια σε κάθε πιθανό μέλλον. Όπως δύο σωματίδια στην κβαντική φυσική παραμένουν συνδεδεμένα παρά τις αποστάσεις, έτσι και εσύ είσαι ήδη συνδεδεμένος με τις εκδοχές σου που ζουν διαφορετικές πραγματικότητες.
Δεν είναι θεωρία. Είναι κατάσταση που βιώνεις, ακόμα και αν δεν το έχεις συνειδητοποιήσει. Η εκδοχή του εαυτού σου, που έχει ήδη ό,τι ονειρεύεσαι, δεν περιμένει στην άκρη του χρόνου. Περιμένει μέσα σου, έτοιμη να σε καθοδηγήσει, αν απλώς συντονιστείς μαζί της. Κάθε αμφιβολία, κάθε φόβος ή αναβλητικότητα λειτουργεί σαν θόρυβος, ένα μικρό ραδιοκύμα που απομακρύνει τη συχνότητά σου από την ίδια την εκδοχή σου. Ουσιαστικά η ζωή σου δεν είναι εκτός, αλλά εκτός συντονισμού. Τι σημαίνει όμως αυτό πρακτικά? Ότι δεν χρειάζεται να τρέχεις ή να προσπαθείς να επιβάλλεις την αλλαγή. Δεν χρειάζεται να οραματίζεσαι ή να φαντάζεσαι συνεχώς τη νέα ζωή σου. Το μόνο που χρειάζεται είναι να γίνεις συνειδητός παρατηρητής της συχνότητάς σου, να αναγνωρίσεις ποια εκδοχή του εαυτού σου ενισχύεις με κάθε σκέψη, συναίσθημα και δράση. Η πραγματικότητα ανταποκρίνεται στο ποιος είσαι, όχι στο τι λες ή θέλεις. Και εδώ βρίσκεται η μαγεία του παιχνιδιού των πιθανοτήτων. Η εκδοχή σου που ήδη έχει πετύχει, που έχει κάνει τις επιλογές που τώρα φαίνονται αδύνατες, σε επηρεάζει συνεχώς. Κάθε στιγμή που παίρνεις συνειδητή απόφαση, κάθε φορά που παρατηρείς τη συχνότητά σου χωρίς να την κρίνεις, στέλνεις ένα νέο σήμα, ανοίγοντας δρόμους που πριν φάνταζαν κλειστοί. Αυτό δεν είναι μαγεία, είναι επιστήμη και φιλοσοφία μαζί. Η ζωή δεν δουλεύει από έξω προς τα μέσα, δουλεύει από μέσα προς τα έξω. Και όσο περισσότερο συντονίζεσαι με την εκδοχή σου που έχει ήδη ό,τι θέλεις, τόσο πιο έντονα η πραγματικότητα αρχίζει να αντικατοπτρίζει αυτό που ήδη είσαι. Και τι θα συνέβαινε αν η πραγματικότητα δεν περίμενε τις πράξεις σου, αλλά την κατάσταση της ύπαρξής σου, αν η ίδια η συχνότητά σου ήταν το εισιτήριο για τη ζωή που ήδη υπάρχει. Σκέψου για μια στιγμή εκείνες τις σπάνιες στιγμές στη ζωή σου που όλα άλλαξαν ξαφνικά, χωρίς να περιμένεις. Μια απόφαση, μια αίσθηση, μια απλή αλήθεια που εμφανίστηκε από μέσα σου και ξαφνικά όλα φάνηκαν διαφορετικά. Αυτό δεν ήταν τυχαίο. Ήταν η στιγμή που η εκδοχή σου που ήδη έχει ό,τι ονειρεύεσαι άφησε ένα ίχνος μέσα στο τώρα. Ένα σημάδι ότι το μέλλον σου δεν είναι μία μακρινή υπόσχεση, αλλά μία ενεργή παρουσία που διεισδύει στο παρόν. Στο πεδίο της πραγματικότητας, ο χρόνος δεν κυλάει γραμμικά. Είναι στρωματοποιημένος, πολυδιάστατος και κάθε επιλογή, κάθε συναίσθημα, κάθε σκέψη που εκπέμπεις δημιουργεί ένα κύμα συντονισμού ανάμεσα στις εκδοχές σου. Η εκδοχή του εαυτού σου που έχει ήδη πετύχει μπορεί να σε επηρεάζει τώρα μέσα από διαίσθηση, ένστικτο και μικρές μετατοπίσεις στην αντίληψή σου. Κάθε απόφαση που φαίνεται μικρή, κάθε στιγμή που βλέπεις τον εαυτό σου διαφορετικά, είναι ένα χτύπημα στη χρονογραμμή σου. Κάθε άνθρωπος έχει βιώσει έστω και μια μικρή διαρροή αυτού του μέλλοντος. Τη στιγμή που ένιωσε πως πρέπει να πάει προς κάτι μεγαλύτερο ή εκείνο το ξαφνικό αίσθημα αλλαγής που δεν μπορούσε να εξηγήσει. Αυτό δεν είναι φαντασία. Είναι η ενεργή σύνδεση με μία εκδοχή σου που ήδη ζει ό,τι επιθυμείς. Και όσο περισσότερο παραμένεις συνδεδεμένος με τις αμφιβολίες και τους φόβους σου, τόσο πιο αχνό γίνεται το μήνυμα του μέλλοντος. Αυτό που πολλοί δεν καταλαβαίνουν είναι ότι δεν χρειάζεται να περιμένεις να οριμάσουν οι συνθήκες ή να αλλάξουν οι γύρω. Το μέλλον σου προσπαθεί να σε φτάσει τώρα και το μόνο που χρειάζεται είναι να αλλάξεις ποιος παρατηρεί, ποιος είσαι μέσα στο τώρα. Όταν η συνείδησή σου ευθυγραμμιστεί με την εκδοχή σου που ήδη έχει ό,τι θέλεις, η πραγματικότητα αρχίζει να αναμορφώνεται γύρω σου χωρίς πίεση, χωρίς αγώνα, χωρίς προσποίηση. Κάθε στιγμή που αγνοείς την εκδοχή σου που ήδη έχει ό,τι θέλεις, είναι μια ευκαιρία που χάνεται. Τι θα γινόταν αν αποφάσιζες να αφήσεις το μέλλον να σου μιλήσει μέσα από το τώρα? Κάθε μέρα, κάθε στιγμή εκπέμπεις ένα σήμα στον κόσμο γύρω σου. Δεν είναι οι λέξεις που λες, ούτε τα σχέδια που κάνεις.
Είναι ο τρόπος που κρατάς τον εαυτό σου, η ενέργεια που εκπέμπει η ύπαρξή σου και η συνειδητή ή ασυνείδητη ταυτότητά σου. Το πεδίο δεν ανταποκρίνεται σε αυτό που θέλεις να είσαι, ανταποκρίνεται σε αυτό που ήσουνα αυτή τη στιγμή. Και εδώ βρίσκεται η παγίδα, η εκδοχή σου που αμφιβάλλει, που φοβάται, που συμβιβάζεται, εκπέμπει συνεχώς ένα μήνυμα αμφιβολίας στο σύμπαν. Όταν η ταυτότητά σου παραμένει συντονισμένη με τη μικρή, περιορισμένη εκδοχή του εαυτού σου, όλα όσα επιθυμείς μοιάζουν μακριά, άπιαστα, σαν να ανήκουν σε κάποιο άλλο σύμπαν. Όμως, η εκδοχή σου που ήδη έχει ό,τι θέλεις, δεν περιμένει να αλλάξεις τις συνθήκες γύρω σου. Περιμένει να αλλάξεις την εσωτερική σου συχνότητα. Η αλήθεια είναι απλή και ταυτόχρονα καταλυτική. Η πραγματικότητα ανταποκρίνεται στην ενέργεια σου, όχι στη σκέψη σου. Κάθε συναίσθημα, κάθε απόφαση, κάθε στιγμή προσοχής είναι ένα σήμα προς το πεδίο. Οι σχέσεις σου, οι εμπειρίες σου, ακόμα και τα εμπόδια που εμφανίζονται, αντανακλούν τη συχνότητα που εκπέμπεις. Όσο πιο συνεπής είσαι με τη νέα σου εκδοχή, τόσο πιο καθαρά η ζωή σου αρχίζει να αντικατοπτρίζει την πραγματικότητα που ήδη υπάρχει για εσένα. Δεν χρειάζεται να προσπαθείς ή να επιβάλλεις αλλαγές. Το μόνο που χρειάζεται είναι να αναγνωρίσεις ποια εκδοχή σου παρατηρεί, ποια εκδοχή ζει μέσα σου κάθε στιγμή. Και εδώ φτάνουμε στο κρίσιμο σημείο. Η συχνότητά σου μπορεί να αλλάξει σε δευτερόλεπτα, αλλά η συνέπεια είναι που καθιστά πραγματική την αλλαγή. Όταν αποφασίζεις να γίνεις η εκδοχή σου που έχει ήδη ό,τι θέλεις, εκπέμπεις ένα σταθερό, αδιαμφισβήτητο σήμα. Το πεδίο ανταποκρίνεται και ξαφνικά οι πόρτες που έμοιαζαν κλειστές αρχίζουν να ανοίγουν, οι άνθρωποι και οι καταστάσεις συναντούν τη νέα σου συχνότητα και η ζωή σου αρχίζει να αντικατοπτρίζει την πραγματικότητα που είσαι ήδη. Μπορείς να σταματήσεις να προσπαθείς να αλλάξεις τα πάντα γύρω σου και να αφήσεις τη δική σου συχνότητα να κάνει τη δουλειά. Τι θα συνέβαινε αν κάθε στιγμή που εκπέμπεις ήταν ένα βήμα προς την εκδοχή σου που ήδη ζει το όνειρό σου? Η πιο μεγάλη παγίδα στη μεταμόρφωση δεν είναι οι συνθήκες γύρω σου, ούτε οι άλλοι άνθρωποι, είναι η ταυτότητά σου. Η εκδοχή του εαυτού σου που παραμένει κολλημένη στο παλιό, που φοβάται, αμφιβάλλει, αναβάλει και συνεχίζει να επιλέγει το ασφαλές αντί για το αληθινό. Κάθε προσπάθεια να αλλάξεις τη ζωή σου χωρίς να αλλάξεις τον παρατηρητή μέσα σου είναι σαν να χτίζεις ένα νέο σπίτι πάνω σε σαθρά θεμέλια. Φαίνεται όμορφο στην αρχή, αλλά τελικά καταρρέει. Η κατάρρευση της ταυτότητας δεν είναι κάτι που συμβαίνει από μόνη της. Είναι μια συνειδητή διαδικασία. Πρόκειται για το να αναγνωρίσεις, να δεις και να αφήσεις να πεθάνει η εκδοχή σου που δεν μπορεί να κρατήσει το μέλλον σου. Δεν μιλάμε για αυτοκαταστροφή ή απόρριψη του εαυτού σου. Μιλάμε για το τέλος μιας εκδοχής που έπαιξε τον ρόλο της όσο χρειαζόταν, αλλά τώρα εμποδίζει την επόμενη. Ξεκινά με την παρατήρηση. Κάθισε στην σιωπή και άκου την τωρινή σου εκδοχή χωρίς να κρίνεις. Ποια είναι τα πιστεύω της, ποιες οι φοβίες της, ποια η καθημερινή της ρουτίνα που την κρατά δέσμια. Μην προσπαθείς να την αλλάξεις, απλώς παρατήρησε. Το επόμενο βήμα είναι η απελευθέρωση. Επανέλαβε τη συνειδητή αλήθεια. Δεν είμαι πια αυτή η εκδοχή του εαυτού μου. Την αφήνω να φύγει. Όπως είναι φυσικό θα υπάρχει αντίσταση. Η παλιά ταυτότητα θα πολεμήσει για τη θέση της, αλλά η δύναμή της υπάρχει μόνο αν την πιστεύεις ακόμα ως εγώ. Όταν αφήνεσαι, η σύνδεση διακόπτεται και η νέα εκδοχή αρχίζει να επιδρά στη συχνότητά σου. Τελικά, έρχεται η επιλογή. Δεν αρκεί να αφήσεις το παλιό να φύγει. Πρέπει να επιλέξεις ποια εκδοχή θα παρατηρεί τον κόσμο από εδώ και στο εξής. Στάσου, ανέπνευσε και γίνε η εκδοχή που ήδη ζει το όνειρό σου. Πες στον εαυτό σου, δεν θα το ανεχτώ πια. Αυτός δεν είναι ο παρατηρητής που οδηγεί τη ζωή μου. Κάθε πράξη, κάθε αναπνοή,
Κάθε σκέψη από εδώ και πέρα γίνεται μια επιβεβαίωση αυτής της νέας ταυτότητας. Τι θα συνέβαινε αν η παλιά σου εκδοχή πέθαινε τώρα? Αν το μόνο που έμενε ήταν η εκδοχή που ήδη έχει ό,τι επιθυμεί? Και τι αν η ζωή που πάντα φαινόταν μακριά άρχιζε να ανταποκρίνεται στη νέα σου ταυτότητα? Μέχρι τώρα μιλήσαμε για την παλιά εκδοχή σου, για το μπλοκάρισμα, για τη συχνότητα και το πεδίο. Τώρα έρχεται η στιγμή της πιο κρίσιμης ανακάλυψης. Η εκδοχή σου που ήδη ζει το όνειρό σου δεν είναι φαντασία. Δεν βρίσκεται κάπου εκεί έξω. Είναι μέσα σου, περιμένει να συντονιστείς μαζί της, να αναγνωρίσεις την παρουσία της και να αφήσεις τη συχνότητα της να διαμορφώσει το τώρα. Η σύνδεση δεν γίνεται με προσπάθεια ή σκέψη. Δεν χρειάζεται να επινοήσεις μία εκδοχή, να φανταστείς ή να προσποιηθείς. Είναι ήδη εκεί. Η δουλειά σου είναι να αναγνωρίσεις ποια εκδοχή σε οδηγεί αυτή τη στιγμή και να αποφασίσεις να δώσεις προσοχή, ενέργεια και φωνή στην εκδοχή που έχει ήδη αυτό που επιθυμείς. Όταν η συνείδηση σου ευθυγραμμίζεται με αυτή την εκδοχή, η συχνότητα αλλάζει αμέσως. Το πεδίο ανταποκρίνεται με ακρίβεια, χωρίς να χρειάζεται να πιέσεις ή να προσπαθήσεις να το φέρεις στην πραγματικότητα. Αυτό που συμβαίνει είναι μία ενεργειακή συγχώνευση. Η νέα εκδοχή σου δεν αντικαθιστά απλώς την παλιά. Συγχωνεύεται με εσένα, αλλάζοντας τον τρόπο που βλέπεις, που αισθάνεσαι και που ενεργείς. Οι επιλογές που πριν φαινόταν αδύνατες γίνονται φυσικές. Οι φόβοι και οι αμφιβολίες αρχίζουν να υποχωρούν όχι επειδή τα αγνοείς, αλλά επειδή η συχνότητά σου έχει γίνει ισχυρότερη από αυτά. Η σύνδεση με αυτή την εκδοχή είναι συνεχής, όχι στιγμιαία. Κάθε αναπνοή, κάθε μικρή απόφαση, κάθε αίσθημα που επιλέγεις να βιώσεις από τη νέα σου συχνότητα ενισχύει την ευθυγράμμιση. Το πεδίο αρχίζει να αντικατοπτρίζει την εκδοχή σου με συνέπεια και ακρίβεια. Κάθε άνθρωπος, κάθε εμπειρία, κάθε ευκαιρία που εμφανίζεται γίνεται ένας καθρέφτης της νέας σου ταυτότητας. Και τώρα φαντάσου, τι θα συνέβαινε αν κάθε στιγμή διάλεγες να παρατηρείς τον κόσμο από την εκδοχή σου που ήδη έχει ό,τι θέλεις? Η πιο δύσκολη στιγμή μετά την κατάρρευση της παλιάς εκδοχής και τη σύνδεση με τη νέα δεν είναι η αρχή. Είναι η συνέχεια. Είναι η στιγμή που η ζωή γύρω σου φαίνεται να μην έχει αλλάξει ακόμα, όταν οι παλιές συνήθειες, οι άνθρωποι και οι καταστάσεις προσπαθούν να σε τραβήξουν πίσω. Αυτή είναι η φάση της σταθεροποίησης, η στιγμή όπου η νέα ταυτότητα πρέπει να γίνει όχι μία ιδέα, αλλά η φυσική σου κατάσταση. Κάθε δράση που παίρνεις από τη νέα σου συχνότητα είναι σαν να σφραγίζεις ένα νέο κώδικα στο πεδίο της πραγματικότητας. Δεν χρειάζεται να προσποιείσαι, να επιβεβαιώνεις ή να αναγκάζεις αλλαγές. Αρκεί να ζεις από την εκδοχή σου που έχει ήδη ό,τι θέλεις, ακόμα και αν το εξωτερικό περιβάλλον δεν το έχει ακόμα αναγνωρίσει. Οι μικρές καθημερινές επιλογές, οι ακούσιες αντιδράσεις και η συνέπεια στο ποιος παρατηρεί καθορίζουν τη σταθερότητα της νέας συχνότητας. Καθώς η νέα εκδοχή σου ενσωματώνεται, αρχίζεις να παρατηρείς κάτι ενδιαφέρον. Οι παλιές εκδοχές και οι φόβοι δεν εξαφανίζονται μαγικά. Αντιθέτως, προσπαθούν να αντισταθούν, να τραβήξουν την ενέργεια πίσω. Είναι σαν η παλιά σου ζωή να θυμάται και να διαπραγματεύεται τη θέση της. Εδώ χρειάζεται η απόλυτη συνειδητότητα. Όχι αντίσταση, όχι καταπίεση, αλλά παρατήρηση και σταθερή επιστροφή στη νέα ταυτότητα. Κάθε στιγμή που το κάνεις, η συχνότητα σου γίνεται πιο ισχυρή, πιο αδιαμφισβήτητη. Η σταθεροποίηση είναι μια πράξη αφοσίωσης. Είναι η επανάληψη της επιλογής κάθε στιγμή να είσαι η εκδοχή που ήδη έχει ό,τι επιθυμεί. Κάθε σκέψη, συναίσθημα, συμπεριφορά και αναπνοή που ευθυγραμμίζεται με αυτή την εκδοχή λειτουργεί σαν μαγνήτης, τραβώντας το πεδίο να συμμορφωθεί με την πραγματικότητά σου. Σύντομα, οι αλλαγές γίνονται ορατές, οι άνθρωποι ανταποκρίνονται διαφορετικά, οι καταστάσεις μετακινούνται, οι ευκαιρίες εμφανίζονται σαν φυσική συνέπεια της νέας σου συχνότητας. Το ερώτημα που προκύπτει τώρα είναι
είσαι έτοιμος να σταθεροποιήσεις αυτό που ήδη έχεις γίνει. Η πραγματικότητα γύρω σου δεν είναι μια σειρά τυχαίων γεγονότων. Είναι ένας καθρέφτης της συχνότητάς σου, ένας ζωντανός αναπνευστικός οργανισμός που ανταποκρίνεται σε κάθε δόνηση που εκπέμπεις. Κάθε σκέψη, συναίσθημα και απόφαση λειτουργεί σαν σήμα προς το πεδίο και το πεδίο απαντά, όχι με λόγια, όχι με άμεσες οδηγίες, αλλά με καθρέφτισμα, ακριβώς όπως η συχνότητά σου καθορίζει ποια εκδοχή της ζωής σου γίνεται ορατή. Όταν ζεις από τη νέα σου εκδοχή, αυτή που ήδη έχει ό,τι θέλεις, η καθημερινότητα αρχίζει να γίνεται ένας συντονισμός. Οι άνθρωποι και οι καταστάσεις που μέχρι χθες φαινόταν αντίθετοι ή ασύμβατοι, αρχίζουν να προσαρμόζονται στη νέα δόνηση. Το άγχος και η αντίσταση υποχωρούν, όχι επειδή εξαφανίστηκαν, αλλά επειδή η εστίαση σου έγινε ισχυρότερη από αυτά. Η ζωή σταματά να είναι ένας αγώνας και γίνεται μία αλληλουχία συντονισμένων στιγμών που σε καθοδηγούν στο πεδίο του δυνατού. Κάθε φορά που αμφιβάλλεις ή πέφτεις στην παλιά ταυτότητα, η συχνότητα σου χάνει δύναμη, αλλά κάθε μικρή επιστροφή στη νέα εκδοχή λειτουργεί σαν επαναφορά της σύνδεσης. Σκέψου το σαν ένα μουσικό όργανο. Όσο πιο σταθερά χτυπάς τη σωστή νότα, τόσο πιο καθαρή γίνεται η μελωδία. Η ζωή σου δεν χρειάζεται έλεγχο, χρειάζεται συντονισμό. Και ο συντονισμός δεν έρχεται με προσπάθεια ή καταναγκασμό. Έρχεται με παρουσία, επίγνωση και επιλογή να γίνεις η εκδοχή που ήδη ζει το όνειρό σου. Αυτή η διαδικασία δεν τελειώνει ποτέ. Κάθε νέα μέρα, κάθε νέα πρόκληση είναι μια ευκαιρία να ελέγξεις τη συχνότητα σου, να σταθεροποιήσεις τον νέο παρατηρητή και να αφήσεις το πεδίο να αντικατοπτρίσει την εκδοχή σου. Όσο πιο συνεπής είσαι, τόσο πιο φυσικός γίνεται ο συντονισμός. Σύντομα, η ζωή σου δεν θα χρειάζεται προσπάθεια για να αλλάξει. Απλώς θα αντικατοπτρίζει τη συχνότητα που είσαι. Τελικά η ζωή δεν αλλάζει με προσπάθεια ή καταναγκασμό. Αλλάζει όταν συνειδητοποιείς ποιος παρατηρεί, ποιος στέλνει το σήμα στο πεδίο, ποιος καθορίζει την εκδοχή που σε καθοδηγεί. Κάθε μικρή επιλογή, κάθε συναίσθημα που βιώνεις από τη νέα σου εκδοχή, κάθε στιγμή που δεν επιτρέπεις το παλιό να σε ελέγχει, γίνεται ένα σήμα. Ένα σήμα που λέει στο σύμπαν «Είμαι εδώ, είμαι εγώ και το νέο πεδίο μου είναι πραγματικότητα». Η ουσία της μεταμόρφωσης δεν είναι το αποτέλεσμα που βλέπεις έξω, αλλά η μεταμόρφωση μέσα σου. Όταν η ταυτότητα σου ευθυγραμμίζεται με την εκδοχή που ήδη έχει ό,τι επιθυμεί, η ζωή σου αρχίζει να ακολουθεί σαν φυσική αντανάκλαση αυτής της συχνότητας. Οι παλιές αμφιβολίες και οι φόβοι δεν εξαφανίζονται μαγικά. Απλώς χάνουν δύναμη γιατί πλέον δεν τους δίνεις ενέργεια. Κάθε επαναφορά στη νέα σου συχνότητα ενισχύει τη σύνδεση με την εκδοχή σου που ήδη ζει το όνειρό σου. Η πρακτική δεν είναι τεχνική, είναι συνείδηση. Είναι η συνειδητή επιλογή να ζεις από τη νέα σου εκδοχή κάθε μέρα, κάθε στιγμή. Δεν χρειάζεται να αλλάξεις τον κόσμο γύρω σου. Αρκεί να σταθεροποιήσεις τον παρατηρητή μέσα σου, να γίνεις η συχνότητα που θέλεις να αντικατοπτρίζεται. Όταν το κάνεις αυτό επαναλαμβανόμενα, η πραγματικότητα σου αρχίζει να αναμορφώνεται με ακρίβεια. Η ζωή πάβει να είναι αγώνας και γίνεται καθρέφτης της ταυτότητας σου. Και τότε καταλαβαίνεις, η μεταμόρφωση δεν ήταν ποτέ κάτι που θα συνέβαινε έξω από εσένα. Ήταν πάντα εδώ, μέσα σου, ενεργή, περιμένοντας να αναγνωρίσεις την εκδοχή σου που ήδη έχει ό,τι θέλεις. Το κβαντικό άλμα δεν είναι ένα βήμα προς κάτι ξένο, αλλά η κατάρρευση της ψευδαίσθησης ότι ήσουν χωρισμένος από τον αληθινό εαυτό σου. Αυτή είναι η τέχνη της ζωής ως συχνότητα. Να ζεις κάθε στιγμή ως ο παρατηρητής που επιλέγει ποιος είναι, να επαναφέρει τη σύνδεση με την εκδοχή που ήδη έχει ό,τι επιθυμεί και να αφήνει την πραγματικότητα να αντανακλά την αλήθεια που κρατά μέσα του. Όταν το καταλάβεις αυτό, η ζωή δεν χρειάζεται πλέον προσπάθεια. Απλώς συμβαδίζει με σένα.
Να θυμάσαι, η συχνότητά σου γράφει την πραγματικότητα πριν καν εσύ περπατήσεις μέσα της. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις like ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, σου προτείνω να δεις το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.